Γεια σας, είμαι καινούριος YouTuber. Σήμερα θα κάνω βίντεο. Μερικά θα είναι ωραία, μερικά όχι. Να ξέρετε, θέλω subscriber, θέλω like. Να ξέρετε, είμαι καινούριος και θα κάνω βίντεο Q&A άμα έχω πολλές ερωτήσεις. Θα κάνω gaming κανάλι διάφορα για να βλέπετε. Θα παίζω PlayStation, έτσι, αυτά. Γεια σας. Ήταν μικρότερο βίντεο, δεν ξέρω μερικούς άμα άρεσε. Θέλω να σας πω θα κάνω πολλά βίντεο. Θα έχω φίλους μαζί μου. Τα βίντεο μου ονομάζονται Γιώργος Χουβαρτάς. Με λένε Γιώργο. Δεν ξέρω. Στο Facebook θα μου στέλνετε μηνύματα. Είμαι Γιώργος Χουβαρτάς στα αγγλικά. Δεν ξέρω, σε όποιος αρέσει να βλέπουν τα βίντεο μου. Γεια σας.